Και βεβαίως και η γνωστή κορώνα, το Κυπριακό να μείνει εκτός των συζητήσεων. Το Κυπριακό θα είναι εντός των συζητήσεων, των προεκλογικών. Το Κυπριακό δεν θα είναι έξω. Εμείς, όπως είπαμε στον κύριο Χριστόφια αυτά που έπρεπε να πούμε, θα μιλήσουμε και στον Κυπριακό λαό με την ίδια γλώσσα. Ο πρόεδρος Χριστόφιας έχει κάνει λάθη τα οποία θα καταγραφούν στην ιστορία ως ασυγχώρητα. Από πού να ξεκινήσω και τι να πρωτοθυμηθώ, προσβάλλοντας βάνασα το αίσθημα της ελληνικότητας, την εθνική τιμή και το φιλότιμο, αν θέλετε, αυτού του λαού. Θεωρώντας ότι θα πρέπει να κάνουμε συνέχεια υποχωρήσεις. Θεωρώντας ότι επειδή είμαστε ηττημένοι, δεν θα πρέπει να διεκδικούμε και να περιοριζόμαστε όσο το δυνατόν λιγότερα. Η απάντηση που του δώσαμε από το Βαρκύπριο Συνέδριο ήταν ότι μόνο ηττημένοι στα μυαλά, στο μυαλό, στη ψυχή και στη συνείδηση μπορούν να συμπεριφέρονται έτσι. Όταν ο Κυπριακός λαός εξέλεξε τον κύριο Χριστόφια στην Προεδρία της Δημοκρατίας, δεν νομίζω, ακόμα και αυτοί που τον ψήφισαν, ότι θα ήθελαν έναν πρόεδρο να ξεκινά αυτή την πορεία της διαπραγμάτευσης ηττημένο ψυχολογικά, ηττημένο πολιτικά, ηττημένο από κάθε άποψη. Αυτό κάνει ο κύριος Χριστόφιας. Θέλοντας να καθοδηγήσει τον Κυπριακό λαό να διεκδικεί όλο είναι και λιγότερα. Τι μας λέει κάθε λίγο και λιγάκι από τις τηλεοράσεις? Ότι μην ξεχνάτε ότι έγινε πραξικόπημα και εισβολή. Μην ξεχνάτε ότι φταίμε και εμείς για τα όσα είχαν γίνει. Εμείς δεν ξεχνούμε αυτά που λέει ο κύριος Χριστόφιας, που μιλώντας στο Πάσχα του 2009 σε στρατόπεδο της Εθνικής Φρουράς είχε πει ότι όσοι θέλουν ατόφια λύση και ατόφια ελευθερία θέλουν ατόφια διχοτόμηση. Δεν ξεχνούμε αυτά που λέει βγαίνοντας από το προεδρικό μέγαρο στον Σύριο πρόεδρο, ότι εμείς ήθελ νιώθουμε πλησιέστερα προς τους Σύριους παρά στην Ελλάδα. Δεν ξεχνούμε αυτό το οποίο είπε ενώπιον του Αμερικάνικου Ιδρύματος που μιλούσε ότι οι δύο μητέρες πατρίδες έκαναν εισβολή. Και δεν ξεχνούμε στο τέλος αυτό το οποίο τόλμησε να πει για τους ωραίους Έλληνες, προσπαθώντας να συκοφαντήσει αλλά και να διασύρει ποιους? Το Ευρωπαϊκό Κόμμα, γιατί η προσθήκη της αναφοράς, μιλώντας στο συνέδριο της ΚΟΦΝΕ, ήταν να μας πούν οι ωραίοι Έλληνες που διαφωνούν με τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, εάν θέλουν να φέρουν την διχοτόμηση. Το μόνο πολιτικό κόμμα στο σημερινό πολιτικό σκηνικό που διαφωνεί με τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία και το διακήρυξε από το βήμα του Παγκυπρίου Συνεδρίου μέσω μου εμένα, λέγοντας ότι δεν ήμασταν, ούτε είμαστε, ούτε θα είμαστε ποτέ υπέρ της Διζωνικής Δικοινοτικής Ομοσπονδίας. Ήταν μόνο το Ευρωπαϊκό Κόμμα. Άρα οι παραλήπτες αυτής της παρατήρησης του Πρόεδρου Χριστόφια ήμασταν εμείς. Απαντήσαμε όμως, και θα επαναλάβω την απάντηση εδώ. Την επόμενη μέρα του απαντήσαμε και του είπαμε, εμείς οι ωραίοι Έλληνες που προερχόμαστε από αυτούς τους Έλληνες που γέννησαν έναν Μάτσι, έναν Καραολί, έναν Αυξεντίου, έναν Λένα και έναν Παλτικαρίδη, αλλά και που γέννησαν όλες εκείνες τις χιλιάδες των ανώνυμων απλών πολιτών που το 2004 με κριτήριο να προστατεύσουν την οικογένεια τους και την πατρίδα τους, γιατί ήθελαν το καλό και το μέλλον του τόπου και των επερχόμενων γενιών, ψήφισαν όχι στο δημοψήφισμα. Εμείς οι ωραίοι Έλληνες, κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, σου λέμε ότι είμαστε αυτοί που λιδωρείς και συκοφαντείς. Εμείς δεν θέλουμε να είμαστε όπως τους άλλους Έλληνες. Δεν θέλουμε να είμαστε, παραδείγματος χάρη, ο Κλέονας, ο διασημότερος δημαγωγός στα χρόνια της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, ή ο Αλκυριάδης που σας ανάφερα προηγουμένως, ο διασημότερος οδηγόρος, δηλαδή προδότης για τα Σούσα. Ούτε οι κάτοικοι της Σίβας που το 479 π.Χ. στη μάχη των Πλατεών συμμάχησαν με το Ξέρξη ενάντια σε όλους τους άλλους Έλληνες. Και όταν ιτήθηκαν από τους άλλους Έλληνες, η ηγεσία τους δικάστηκε και καταδικάστηκε για έσχατη προδοσία. Εμείς θέλουμε να είμαστε οι Έλληνες οι σωστοί, οι Έλληνες που αγωνιζόμαστε, οι Έλληνες που δεν υποχωρούμε, οι Έλληνες που αντιστεκόμαστε. Ας αρέσει ναι οι ωραίοι Έλληνες, είτε το θέλεις είτε όχι. Δεν μπορεί στην Κύπρο
όποιος εκδηλώνει διάθεση να αντισταθεί, να πολεμήσει, όχι με τα όπλα, με τα επιχειρήματα, στο τραπέζι των συνομιλιών, να εργαστεί σκληρά και να εξαντλήσει κάθε περιθώριο, διεκδικώντας τα δίκαια της πατρίδας του, να κατηγορείται από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας ως ακραίος, σοβινιστής, φασίστας, άνθρωπος που δεν θέλει τη λύση ή που επιθυμεί την δικοδόμηση. Αυτή η ετικετοποίηση που επιχειρεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας για μας είναι απαράδεκτη. Θα μας βρει αντίθετος. Ήδη στην Κύπρο και στα πλατιά στρώματα του κυπριακού λαού υπάρχει ένα έντονο ρεύμα που όχι μόνο αντιστρατεύεται την πολιτική του πρόεδρου Χριστόφια πάνω σε πάρα πολλά ζητήματα, αλλά αντιστρατεύεται κύρια την πολιτική του πρόεδρου Χριστόφια και τις επιλογές του στο εθνικό θέμα. Μέχρι σημείο που να μην τους ενδιαφέρει όπως παλιά, από τη στιγμή που δεν δέχεστε αυτά που γίνονται τώρα, μας έλεγαν τι έχετε να αντιπροτείνετε. Και εμείς βέβαια έχουμε να αντιπροτείνουμε. Τους αρκεί ότι δεν πρόκειται να υπάρξει λύση όπως αυτή που έχει μεθοδεύσει ο πρόεδρος Χριστόφιας.